μέσα από αυτή τη συνάντηση, τη σημερινή, να γίνω λίγο πιο συγκεκριμένος στο θέμα της παρουσίασης του Παπαδιαμάντη, γιατί μέχρι τώρα προσπάθησα να αποτυπώσω και να σας δώσω όσο πιο απλά γινόταν την τεχνική του, τις ιδέες του, τον τρόπο με τον οποίο εργάζεται στα διηγήματά του. Νομίζω ότι είπαμε γενικά στοιχεία κυρίως για τον συγγραφέα, αλλά όλα αυτά θα πρέπει να τα δούμε αποτυπωμένα μέσα από τα γραφόμενά του. Έτσι λοιπόν θα έχω επιλέξει κάποια σημεία μέσα από τα διηγήματά του, κάποιους ήρωες οι οποίοι γίνονται αντιπροσωπευτικοί ως προς τις ιδέες, τα πιστεύω του Παπαδιαμάντη, ή αν θέλετε και τους στόχους τους οποίους θέλει να πετύχει απέναντι στον αναγνώστη και στην κοινωνία. Θα αναφέρομαι κάθε φορά στο θέμα το οποίο οι ήρωες αυτοί εκπροσωπούν, για να μπορούμε έτσι λίγο να τα έχουμε στο μυαλό μας λίγο πιο ξεκαθαρισμένα. Αρχίζω από το πρότυπο της αγάπης και της ανιδιοτελούς προσφοράς και ευθύς αμέσως θα πάω σε ένα διήγημα που ονομάζεται, έχει τον τίτλο «Φιλόστοργοι». Εκεί θα διακρίνουμε ένα ήρωα, ονομάζεται σύμφωνα με τον Παπαδιαμάντη Μπαρμπαστέργιος ο Παρκιώτης, ο οποίος ανέτρεφε μισή δωδεκάδα παιδιά με την καλή του προαίρεση. Τι ήταν αυτός? Μας πληροφορεί λοιπόν ο συγγραφέας ότι τα παιδιά αυτά δεν ήταν βιολογικά του παιδιά, δεν τα είχε γεννήσει ο ίδιος. Είχε πάει όμως στο Νηπιακό Ορφανοτροφείο των Αθηνών και από εκεί είχε πάρει αυτά, όπως λέμε, τα αζήτητα βρέφη που δεν έχουν ταυτότητα, που δεν έχουν κάποιον από πίσω και τα είχαν παρατήσει και ήταν συχνό το φαινόμενο τότε και τα μεγάλωνε με αμέριστη αγάπη σαν να ήταν δικά του, το ίδιο και η σύζυγός του. Και νομίζω ότι έρχεται σε μια πολύ καλή στιγμή αυτό να το συζητήσουμε, όταν βλέπετε πώς έχει καταντήσει ο θεσμός της οικογένειας, όταν βλέπετε και ακούτε πώς κακοποιούν τα βρέφη, τα οδηγούν κυριολεκτικά στο θάνατο, το ψυχικό και το σωματικό. Αυτός ο άνθρωπος, που τι μέσα μπορούσε να έχει τότε, είχε πάει ο ίδιος με τη σύζυγό του στο ορφανοτροφείο, τον Νηπιακό, και είχε πάρει από εκεί ορισμένα παιδάκια και τα μεγάλωνε. Δείτε λοιπόν τα παραδείγματα του συγγραφέα. Τι κάνει εδώ? Οικοδομεί την έννοια της οικογένειας. Γιατί ξέρει ότι μέσα από την οικογένεια αλλάζει η κοινωνία και μέσα από την κοινωνία αλλάζει ο κόσμος. Δεν έχουμε, να το θυμάστε αυτό καλά, καμία άλλη ελπίδα πάνω στον κόσμο παρά την οικογένεια. Εκεί όπου στο πεδίο αυτό διαμορφώνονται αξίες, διαμορφώνονται έννοιες, τις οποίες η κοινωνία ούτε καν υπολογίζει. Πριν όμως χαιρόμαστε όταν τα παιδιά μας ενάντια σε αυτό το ρεύμα της κοινωνίας εμφανίζουν αυτές τις ιδιότητες. Και μπορεί πολλές φορές να μην έχουμε τις οικονομικές δυνατότητες να κάνουμε τα παιδιά μας να τα σπουδάσουμε σε κολέγια, να τα σπουδάσουμε σε ξένους οργανισμούς, να τα στείλουμε στο εξωτερικό. Αλλά πιστέψτε με, όταν αυτά τα παιδιά έχουν μάθει να σέβονται τον διπλανό τους άνθρωπο και να μην τον καταπατούν, όταν του δίνουν την αξία που δίνουν και στον εαυτό τους, ισότιμη αξία, αυτή είναι η μεγαλύτερη σπουδή. Και όποιοι γονείς αυτό το έχουν κατορθώσει στα παιδιά τους, πραγματικά πρέπει να νιώθουν και περήφανοι, με την καλή έννοια πάντα η περηφάνεια, και ευλογημένοι.
Είναι δηλαδή τα λόγια του Παπαδιαμάντη στον αντίποδα της σημερινής επικρατούσας λογικής, όπου πολλές φορές όταν ένα ζευγάρι ξεκινάει να κάνει οικογένεια, προγραμματίζει, προσέξτε, τον αριθμό των παιδιών που θέλει να κάνει και πολλές φορές ακόμα και το φύλο των παιδιών. Θέλω να έχω ένα αγόρι και ένα κορίτσι, μου φτάνουν 2 παιδιά. Ο Θεός πουθενά από πάνω. Ο Θεός ο οποίος επιτρέπει ένας άνθρωπος να έρθει μέσα σε μια οικογένεια, πουθενά. Αλλά και εκεί ο εγωιστικός μας χαρακτήρας. Θέλω 2 παιδιά, ένα αγόρι και ένα κορίτσι. Προγραμματίζω, διατάζω. Αυτά όλα τα παρουσιάζει ο Παπαδιαμάντης σε μια κοινωνία με πραγματικά αντίξωες συνθήκες και ιδίως οικονομικά αντίξωες συνθήκες, αφού το καθιερωμένο γονεϊκό επίδομα ήταν σχεδόν ανύπαρκτο. Παρόλα αυτά υπήρχαν εκείνοι οι άνθρωποι οι οποίοι έκαναν αυτή την προσπάθεια. Πήγαν και πήραν λίγα παιδιά και τα ανέθρεψαν αφού δεν είχαν δικά τους και τα οδήγησαν μέσα στην κοινωνία δίνοντάς τους όσα εφόδια περισσότερα μπορούσαν. Μια παράλληλη πορεία σε ένα άλλο διήγημα έχει και ένας άλλος ήρωας, ο Μαστροδημήτρης ο Χωριανός, ο οποίος είχε υιοθετήσει τα 2 του παιδιά και αποτέλει για την τοπική κοινωνία υπόδειγμα πατέρα. Γράφει ο Παπαδιαμάντης: ο Μαστροδημήτρης ο Χωριανός ηγάπα τα 2 του παιδιά με τόσο ένθερμο αγάπη όσον ολίγοι γονείς στον κόσμο. Ήτο μια χαρά να βλέπει της τον Μαστροδημήτρη να κρατεί εις την αγκάλη του των 3ετή ιών του και να σύρει από τη χείρα το 5ετές θυγάτριον, να οδηγεί τα 2 παιδιά εις το πλησίον μικρών μπακάλικων και η φαμίλια του στο σπίτι έπλυνε, εσφουγγάριζε, έραπτε, εμβάλλωνε, εζήμωνε και εμαγείρευε και ήτο όλη χάρις και χαρά της εστίας. Ποτέ δεν είδαν οι γείτονες τόσο καμαρωμένων ανδρόγυνων. Είναι αλήθεια ότι όταν μέσα στην οικογένεια υπάρχει το θεμέλιο του Χριστού, όλα ευλογούνται. Όταν η βάρκα που ονομάζεται οικογένεια έχει 2 κουπιά, και τον πατέρα και την μητέρα, και στο τιμόνι κάθεται ο Κύριος, είναι αξιοζήλευτο αυτό το οποίο αναπτύσσεται μέσα στην οικογένεια. Και τα πρότυπα αυτά των πατεράδων και των μητέρων λειτουργούν με τέτοιο δυναμισμό, ώστε τα παιδιά που βγαίνουν από αυτά τις οικογένειες κατά μεγάλο ποσοστό προσπαθούν να τα δημιουργήσουν μέσα στην οικογένειά τους. Τα έχουν δει, τα γνωρίζουν, τα παρατήρησαν, τα ένιωσαν και όλα αυτά έτσι μπορούν να τα δώσουν και στις δικές τους οικογένεια. Δούλευε λοιπόν ο Μαστροδημήτρης σκληρά ως ελαιοχρωματιστής για να συντηρήσει την οικογένειά του. Βλέπουμε λοιπόν εδώ την θυσιαστική αγάπη, και η θυσιαστική αγάπη προβάλλεται και σε ένα άλλο διήγημα, το οποίο έχει τον τίτλο «Χωρίς στεφάνι». Εδώ έχουμε μια δασκάλα, ονομάζεται Χριστίνα, συζεί επί πολλά χρόνια με έναν άνδρα, παραμένοντας όμως αστεφάνωτη. Ξέρετε, αυτό δείτε το με τις αντιλήψεις της εποχής του Παπαδιαμάντη. Χωρίς να έχει στεφανωθεί. Ήταν μια ψυχή η οποία αντιλαμβανόταν το λάθος της απέναντι στον Κύριο και ήταν πάντα συντετριμμένη και μετανοούσα. Ντρεπόταν πολλές φορές για τον τρόπο με τον οποίο ζούσε και δίσταζε να παραβρεθεί στις ακολουθίες της Μεγάλης Εβδομάδος για να μην ακούσει και έρθει αντιμέτωπη με τα πικρόχολα σχόλια των άλλων γυναικών. Και είναι αλήθεια ότι όλα αυτά τα οποία συζητάμε θα πρέπει να τα εντάξουμε στην εποχή τους. Γιατί σήμερα τουλάχιστον έχει διαμορφωθεί ένα άλλο κοινωνικό στάτους,
όπου οι άνθρωποι δεν κοιτούν να ζουν με τον νόμο του Θεού, αλλά βάζουν άλλες προϋποθέσεις. Όταν θα είμαι καλά οικονομικά, θα κάνω το γάμο μου. Όταν η δουλειά μου στρώσει, θα ανοίξω το σπιτικό μου. Υπάρχουν αυτές οι ενστάσεις. Αλλά η αλήθεια είναι ότι εγώ πάντοτε είχα ένα ερωτηματικό. Πώς μπορείς να ξεκινάς κάτι χωρίς να βάλεις την ευλογία του Θεού? Αυτό πάντοτε για μένα θα παραμένει ένα ερωτηματικό. Πώς ένας άνθρωπος έχει το τόλμημα να μπει στη διαδικασία μιας σχέσεως και να προχωρήσει? Πολλές φορές κάνουν και παιδιά και περιμένουν πότε θα βρεθεί αυτή η ευκαιρία να κάνουν και ένα θρησκευτικό γάμο. Δεν ξέρω για ποιους λόγους, για λόγους κοινωνικούς, για λόγους των συγγενών, δεν ξέρω, δεν γνωρίζω. Αλλά κάθομαι και σκέφτομαι με το φτωχό μου μυαλό ότι πώς ξεκινάμε ένα εγχείρημα για να ανοίξουμε ένα σπιτικό χωρίς να υπάρχει η ευλογία του Θεού. Εδώ καμιά φορά αγοράζεις ένα αυτοκίνητο και λες να του κάνω και κανένα αγιασμό, του κρεμάνε και κάτι σκόρδα, του κρεμάνε και κάτι ματάκια, τους κρεμάνε και κάτι φρυδάκια, τα βάζουν αυτά, μάτι και φρύδι μαζί, για να μην τρακάρουν, για να μην... και κάνεις ένα αγιασμό σε κάτι άψυχο. Πώς λοιπόν δεν έχεις σε όλα αυτά τοποθετήσει τον Θεό, να τον έχεις βοηθό σου? Δεν ξέρω, εγώ έτσι από λίγα που αφογκράζομαι εδώ στην εξομολόγηση, ο γάμος είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο. Είναι μια κατάσταση στην οποία, νομίζω τουλάχιστον, δεν μπορείς ποτέ να είσαι σίγουρος. Δεν μπορείς να πεις ποτέ ότι αυτά με τα οποία τα όνειρα ξεκίνησες θα είναι και στο τέλος να πραγματοποιηθούν και θα έχουν και το αποτέλεσμα αυτό και τον τερματισμό αυτό. Γιατί οι παράγοντες είναι φοβεροί και δεν ξέρουμε τι μπορεί να συμβεί σε όλη τη διάρκεια, σε όλη την πορεία. Καμιά φορά μάλιστα εκπλήσεις και λες, αυτός ξέρω εγώ είναι ο άνθρωπος, η γυναίκα που παντρεύτηκα. Νομίζεις ότι τον ανακαλύπτεις μετά από 40 χρόνια, μετά από 50 χρόνια. Πώς λοιπόν στείλουμε κάτι που ονομάζεται γάμος χωρίς την ευλογία του Θεού? Δεν ξέρω. Είναι πράγματα τα οποία πολλές φορές με έχουν απασχολήσει στο μυαλό μου. Εν πάση περιπτώσει, αυτή λοιπόν η γυναίκα, όπως την περιγράφει ο Παπαδιαμάτης, η ταλέπορος, μανθάνουσα, επιπλήτουσα, διαμαρτυρωμένη, υπομένουσα και εγκαρτερούσα, τι καλό έκανε όμως, προσέξτε. Έπαιρνε τα νόθα του αστεφάνωτου αντρός της, δηλαδή ο άντρας της είχε παιδιά με άλλες γυναίκες. Τα έπαιρνε αυτή στο σπίτι της, τα εθέρμενε στην αγκαλιά της, ανέπτυσε μητρική στοργή και τα επονούσε και τα ανέστενε και επάσχιζε να τα μεγαλώσει, και όταν έγινε το 2 ή 3 ετών και τα είχε πονέσει πλέον ως τέκνας της, τότε ήρθε ο χάρος, συνοδευόμενος από την οστρακιά, την ευλογία και άλλας δυσμόρφους συντρόφους, και τα έπαιρνε από την αγκαλιά της. 3 ή 4 παιδιά της είχαν αποθάνει ούτως εντός 7 ή 8 ετών, και αυτή επικραίνετο, εγύρασκε και άσπριζε και έκλαιε τα νόθα του ανδρός της, ως να ήταν γνήσια η δικά της. Βλέπετε λοιπόν μια ηρωίδα, η οποία γνωρίζοντας το λάθος της, τη λάθος επιλογή, ιδιαιτέρως κατά την εποχή εκείνη, τι έκανε? Έβλεπε τον άντρα της να παρανομεί. Έπαιρνε τα παιδιά και τα ανέθρεφε, και μάλιστα επειδή τότε υπήρχαν αυτές όλες οι ασθένειες, η ιατρική δεν είχε αυτή την ανάπτυξη που έχει σήμερα και τη γνώση αυτή η οποία υπάρχει στους γιατρούς, ερχόταν ο χάρος, λέει, και τα έπαιρνε, λέει, αυτά. Και αυτή, λέει, τα επικραίνετο και έκλαιγε σαν να ήταν και βιολογικά της παιδιά, που σημαίνει ότι τα είχε πονέσει. Έχουμε λοιπόν ένα ταπεινό φρόνημα σε αυτή τη γυναίκα, που εν τέλει μέσα από όλα όσα πέρναγε είχε ένα καλό ψυχικό κόσμο, γιατί δεν μπορείς να κάνεις μια τέτοια πράξη θυσιαστικής αγάπης αν ο κόσμος σου μέσα δεν έχει αυτά τα χαρίσματα. Και πολλές φορές τώρα αυτή η γυναίκα τι μισθό να είχε, λέω, από το Θεό? Εγώ καμιά φορά λογίζομαι μόνος μου.
όταν είχε μια τέτοια ταπεινοφροσύνη, να παίρνει αυτά τα παιδιά και να μην είχε, ας πούμε, ξέρω εγώ, την κακία να πει στον άντρα της, με αυτές που τα έκανες να πάει να τα μεγαλώσεις. Έτσι δεν θα λέγαμε όλοι? Και τα πήρε αυτή η καημένη γυναίκα και τα πονούσε και τα θρηνούσε όταν τα έχανε από τις αρρώστιες και τις μολυματικές διάφορες ασθένειες. Η γυναίκα λοιπόν μεγάλωνε ξένα παιδιά και αυτό δείχνει ότι έβγαινε από τον εγωκεντρισμό της και από τη δικιά της βόλεψη. Σήμερα τα ζευγάρια πάσχουν γιατί δεν βγαίνουν από το δικό τους βόλεμα. Λέει παράδειγμα ο άντρας, θα κάτσω εγώ τώρα 2 παιδιά που έκανα να τα φροντίσω, να τα μεγαλώσω, να δουλέψω για αυτά. Η πιο εύκολη λύση είναι ένα διαζύγιο και βρίσκω μια άλλη ελεύθερη και περνάω τη ζωή μου. Το ίδιο μπορεί βεβαίως να κάνει και μια γυναίκα. Θέλω λοιπόν με αυτό να πω, χωρίς να κρίνω, γιατί δεν έχω το δικαίωμα να κρίνω, θέλω να πω όμως ότι όσοι σταθήκατε και φέρατε παιδιά στον κόσμο, με δυσκολίες που μπορεί να τις ξέρει μόνο ο Θεός, κανένας άλλος. Ποτέ να μην ανοίξατε το στόμα σας να τα πείτε δεξιά ή αριστερά ή να παραπολωθείτε ή να κακολογήσετε το σύζυγο, τη σύζυγο. Έχετε κάνει ένα μεγάλο έργο. Ένα τεράστιο έργο. Και όποιος επίσης θα μπορούσε να σας χαρακτηρίσει ότι δεν ήσασταν ενδεχομένως καλοί γονείς ή δεν είχατε γνώσεις ή δεν είχατε παιδεία είτε οτιδήποτε, να ξέρει όποιος κατηγορήσει τους γονείς του ότι κάνει το μεγαλύτερο σφάλμα. Γιατί αν ποτέ του γίνει γονιός, τότε μπορεί να καταλάβει τι αγωνίες και τι πράγματα έχει να διαχειριστεί στα χέρια του. Εύκολο μπορεί να πεις, ο πατέρας μου ήταν έτσι, ο πατέρας μου ήταν αυταρχικός, ο πατέρας μου ήταν κακός, ήταν. Μπορεί να τα πεις όλα αυτά και να συμβαίνουν, εγώ δεν λέω όχι. Μην το κατηγορήσεις όμως με ποια έννοια? Ότι δεν μπορείς να καταλάβεις το βάρος το οποίο σηκώνει ένας γονιός, μια μάνα και ένας πατέρας. Μπορεί να μην είναι ο τέλειος. Να έχει και ο ίδιος στα δικά του, στις δικές του, ας το πούμε, έρευνες, τις προσωπικές, να έχει βρει τα λάθη, να τα έχει εντοπίσει και με μεγάλη ακρίβεια να ξέρει που έσφαλε και που έπρεπε να ήταν καλύτερος. Το θέμα είναι ένα όμως, ότι πάλεψε. Ότι πάλεψε. Δεν τα παράτησε. Δεν έφυγε. Έμεινε εκεί με τα καλά και με τα άσχημα. Γι' αυτό λοιπόν εγώ πιστεύω πάρα πολύ στο λόγο του Ιερού Χρυσοστόμου, ότι οι γονείς σώζονται δια της τεκνογωνίας. Είναι μεγάλη αυτή η κουβέντα. Γιατί το πιο εύκολο είναι να σκεφτούμε και να πούμε ο πατέρας μου έκανε αυτό το λάθος. Η μάνα μου έκανε εκείνο το λάθος. Εγώ θα ήμουν αλλιώς. Μου κατάστρεψαν τη ζωή έτσι και έτσι και έτσι. Αυτό είναι ό,τι πιο επιπόλαιο. Γιατί, να σας πω και κάτι άλλο. Η ζωή είναι στα χέρια μας, εφόσον ζούμε και είμαστε ζωντανοί και μπορούμε να την αλλάξουμε εμείς οι ίδιοι. Και ορφανά παιδιά έχουν προοδεύσει και από αλκοολικούς γονείς έχουν γίνει επιστήμονες και σοβαροί οικογενειάρχες, σε όλα παίζει η προαίρεση. Εγώ θυμάμαι έναν Άγιο τον οποίο τον αγαπώ από μικρό παιδί που διάβαζα το βίο του, είναι ο Άγιος Θεόδωρος ο Σικαιώτης. Και έχω και μια ωραία εμπειρία. Εκείνη την ημέρα χειροτονήθηκα επίσκοπος, στην ημέρα της γιορτής του. Εγώ τον αγαπούσα λοιπόν όταν ήμουνα στο δημοτικό. Κάποιος μου είχε δώσει το βίο του. Και τον είχα θαυμάσει, ξέρετε γιατί τον είχα θαυμάσει? Ο Άγιος Θεόδωρος, κάνω μια παρένθεση, συγχωρέστε με, μεγάλωσε σε ένα πορνείο. Η μητέρα του ήταν μία πόρνη. Και κάποια στιγμή εκεί από τους περαστικούς συνέλαβε ένα παιδί. Μάλιστα, επειδή τότε ούτε σπουδή υπήρχε ούτε τίποτα, τι έκανε? Του δίνανε να φέρνει νερό από το ποτάμι, να ζεσταίνουν και να πλένουν τα σεντόνια του ιδρύματος, εκεί πως το λένε, του καθηγήματος, έτσι λέω εγώ. Λοιπόν, και να τα καθαρίζουν και να πλένουν αυτά όλα και έκανε δουλειά. Έβαζε ξύλα στη σόμπα. Δηλαδή, τι? Είχε κάθε μέρα το παράδειγμα της αμαρτίας ολοζώντανο μπροστά του. Ολοζώντανο.
Μεγάλωνε αυτό το παιδάκι και καθώς πήγαινε με το κουβαδάκι του να φέρει νερό από κάτω, συνάντησε ένα γέροντα. Και ο γέροντας τον ενουθέτησε και του είπε πώς πρέπει να πορεύεσαι με σοφροσύνη στη ζωή σου. Και ενώ έβλεπε όλα αυτά, ποτέ δεν διάλεξε να κάνει αυτά τα πράγματα που έβλεπε. Μάλιστα, μεγάλωσε, έγινε ιερέας με ασκητική πολιτεία και πήρε χάρισμα κατά των ακαθάρτων πνευμάτων να εκβάλει δαιμόνια από τους ανθρώπους. Μια πολύ δύσκολη λειτουργία. Και τα δαιμόνια την ώρα που έβγαιναν φώναζαν «Μας διώχνει η προσευχή που κάνει ο γιος της πόρνης». Έτσι λέγανε. Αυτός λοιπόν ο βίος που ήμουν εγώ δημοτικό, πρώτη γυμνασίου, με συγκλώνησε τόσο πολύ που πάντοτε στη ζωή μου επικαλούμουν τον Άγιο Θεόδωρο το Σικαιώτη. Όταν πλησίασε η ημέρα για να χειροτονηθώ επίσκοπος, πήρα το ημερολόγιο να δω ποιος Άγιος γιορτάζει. Και γιόρταζε ο Άγιος Θεόδωρος ο Σικαιώτης. Και πραγματικά το θεώρησα ένα σημάδι ότι ο Θεός σε αυτή τη διακονία, την τρομερά δύσκολη, δεν θα με αφήσει μοναχό του, αλλά θα είναι κοντά του και ιδίως και ο Άγιος Θεόδωρος ο Σικαιώτης που αγαπώ, με όλους τους άλλους Αγίους που έχω έτσι μια αδυναμία. Θέλω να πω λοιπόν με αυτό ότι κανένας να μην πει τίποτα για τους γονείς του. Ό,τι και λάθη να έχουν κάνει στο πρόσωπό του, ό,τι και λάθη να έχουν δώσει, να έχουν μεταδώσει πράγματα τα οποία δεν είναι σωστά και να υποφέρει, γιατί κανένας δεν μπορεί να καταλάβει την αξία του γονιού εάν δεν γίνει γονιός. Εγώ υποκλίνομαι στους γονείς. Υποκλίνομαι και τους θεωρώ ανώτερους από όλους εμάς τους κληρικούς. Γιατί? Να σας πω ένα απλό παράδειγμα. Άμα εγώ και μια φορά θέλω να πάω να ξεκουραστώ στο σπίτι μου, πηγαίνω, κλειδώνω την πόρτα μου και λέω θα κοιμηθώ 2 ώρες. Βάζω το ξυπνητήρι μου και σηκώνομαι και κάνω το πρόγραμμά μου. Ο γονιός μπορεί να το πει αυτό? Δεν μπορεί να το πει. Ούτε νύχτα, ούτε μέρα. Αλλά έχει πάντοτε αυτή την ευθύνη. Υποκλίνομαι λοιπόν στους γονείς και ιδιαιτέρως όπως τα παρουσιάζει εδώ ο Παπαδιαμάντης. Κοντά σε αυτά θα μιλήσω και για έναν άνθρωπο τον οποίο αναφέρει ο Παπαδιαμάντης, ο οποίος πάλευε με τον εσωτερικό του λογισμό. Ονομαζόταν λοιπόν ο Γιώργης της Μπούρμπενας, ο οποίος ήταν και νεαρός ναύτης. Αυτός τι είχε? Είχε ένα πλοιάριο της εποχής, είχε ένα στον τιμόνι, ένα μπροστά να δένει τους κάβους και έκανε διάφορες διαδρομές. Οδηγήθηκε λοιπόν μια φορά να μεταφέρει ένα νιόπαντρο ζευγάρι. Έπρεπε να φύγει από την εκκλησία, να πάει να περάσει απέναντι με τη βάρκα για να πάει πια στο σπίτι του. Τελειώσαν τα γλέντια και όλα αυτά. Έλα που όμως ο Γιώργης αυτός αγαπούσε την ύφη από μικρό παιδί, την όμορφη Αρχόντο, έτσι τη λέγανε. Την αγαπούσε. Και τώρα την έβλεπε νύφη με έναν μάλιστα μεγαλύτερο, τα συνηθίζανε τότε, να κάθεται με τον ηφικό τους για να πηγαίνουν για τον ηφικό σπίτι. Και οδηγούσε ο Γιώργης της Μπούρμπενας. Τώρα λοιπόν ο Παπαδιαμάντης εδώ τι κάνει με αυτή την ιστορία που θα παρουσιάσει? Μας δείχνει τι σημαίνει εσωτερικός πόλεμος της διανοίας. Τι παλεύουμε για να κάνουμε ένα κακό ή να το αποφύγουμε. Εσωτερικός πόλεμος της διανοίας. Κρυφά λοιπόν ερωτευμένος με την Αρχόντο δεν μπορεί να δεχτεί το γεγονός ότι καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής που πηγαίνει η βάρκα του έρχονται τρελές και σκοτεινές σκέψεις και βομβαρδίζουν το μυαλό του. Ο άνεμος εδυνάμωσε, γράφει ο Παπαδιαμάντης. Τάχα δεν μπορούσε να δυναμώσει αρκετά, σκέφτεται ο Γιώργης, ώστε με ένα σαγανίδι να αναποδογυρίσει την ασαβούρωτη βάρκα. Μια βάρκα ήταν, να γυρίσει βάρκα. Και με ένα σαγανίδι μόνο, με μια μικρή ανεπιτιδιότητα του σιγουράντζα στο τιμόνι, καθόταν ένας και τιμονάζει. Μου λέει να τον βάλω να κάνει ένα λάθος δηλαδή, έτσι. Με ελαφρύ απροσεξία του Γιώργη στο πανί
και τότε όλα θα έπλεαν εις τη θάλασσα, θα πέφταν όλοι στη θάλασσα. Α, ξέχασα να πω, μες στη βάρκα είχε πάει και η πεθερά. Και τότε όλα, λέει, θα τελείωναν. Ο γαμβρός θα επήγαινε εις τον πάτο. Ήταν χοντρός, χερσαίος, μεγάλος στην ηλικία, ήταν ο Ρεσίβιος στα βουνά, μπαμ, θα πιάνε πάτο κατευθείαν ο γαμπρός. Αθαλάσσατος ο άνθρωπος. Τη γριά μαρουδίτσα, την πεθερά, δεν θα ασχολούνταν καθόλου, άσε να πάει στον πάτο και την πεθερά, εντάξει. Και αν εγλίτωνε, γλίτωσε. Και ο Γιώργης θα κολυμπούσε και θα εγλίτωνε την Αρχόντο. Θα βγάζε λοιπόν το παιδικό του έρωτα πάνω ψηλά στον αφρό, θα γινότανε και ήρωας. Ο γαμπρός ο άλλος είχε πάει στον πάτο, η πεθερά δεν ζούσε, άρα ποιος θα έπαιρνε την ύφη? Ο Γιώργης. Και εσένα, γράφει, να γλιτώσω κορμί μου αγγελικό, γράφει ο Παπαδιαμάτης που ήταν και ποιητής. Με ένα λοιπόν λάκτισμα, ακόμα ο λιγότερο, με ένα χτύπημα του δαχτύλου του ποδός, ένα έτσι λέει θα έκανα, και θα μπορούσε να στείλει στον άλλο κόσμο τις δύο αυτές ψυχές, το γαμβρό και την πεθερά, και να γλιτώσω, λέει, την ύφη. Η επίθεση που δέχεται από τις πονηρές σκέψεις είναι ανελαίτη. Το εξηγερμένο εγώ, γιατί χάνει την ύφη, και το σκοτάδι που σαν κύμα σκεπάζει σταδιακά την ψυχή του, δεν τον αφήνουν να σκεφτεί καθαρά. Εκείνη τη στιγμή ο ήρωας μετεωρίζεται μεταξύ ονείρου και πραγματικότητος. Έχω την πραγματικότητα μπροστά μου, το ζευγάρι. Ονειρεύομαι ότι μπορώ να κάνω κάτι ώστε να κερδίσω την ύφη πίσω. Και το όνειρο είναι μαγικό και απέσιο και τρομερό. Όνειρο το οποίο έβλεπε με ανοιχτά τα μάτια του. Και εσφαλούσε τα μάτια του και ακόμη το έβλεπε. Ήθελε να ξεφύγει. Λέμε πολλές φορές, όχι, δεν θέλω να το κάνω αυτό. Και όμως, ενώ έχουμε κλείσει τα μάτια μας, διαπερνάει η σκέψη μας μέσα και τη βλέπουμε ολοκάθαρη. Λες, έχει ανοίξει ένα μεγάλο φως και μας δείχνει τι πρέπει να κάνουμε. Τι είναι ο στόχος να γίνει. Τόσο θολωμένος είναι ο νους του, που είναι πεπισμένος ότι έχει το δικαίωμα να διεκδικήσει την κοπέλα, και το σχέδιο που έχει πλάσει στο μυαλό του είναι η μοναδική σωστή και σωτήρια λύση. Έτσι μας παρουσιάζεται εκείνη την ώρα το κακό που θέλουμε να κάνουμε. Το μοναδικό και σωτήριο, θα πρέπει να το κάνουμε. Έτσι λοιπόν αρχίζει, γράφει πάλι ο Παπαδιαμάτης, να λέει στο λογισμό του: εμπρός καρδιά, θάρρος. Όχι, λέει μετά από λίγο, δεν έπρεπε να βουλιάξει τη βάρκα δια του ανοίγματος της σωπής. Το μέσον δεν μετήχε παλικαριάς ή το δε και απέσιος. Αρχίζει τώρα να εκλογικεύεται ο λογισμός. Έπειτα δεν θα είτο πολύ ασφαλές δια την εις τον άλλον κόσμο προπομπή. Με βουλιαγμένη βάρκα εσώθησαν πολλοί, μη γνωρίζοντες να κοβλιβούν. Σου λέει μήπως γλιτώσει και ο γαμπρός και μετά με σπάσει και στο ξύλο. Γιατί μπορεί να μην ξέρει μπάνιο, αλλά μπορεί να βγει κάπου. Με αναποδογυρισμένη βάρκα πολλοί και δεξιοί κολυβητές εχάθησαν. Σου λέει μπορεί και εγώ αν αναποδηρήσει βάρκα να χαθώ. Όχι, δεν θα εβούλιαζε τη βάρκα. Θα την αναποδογύριζε. Ξαναεπανέρχεται πάλι το κακό. Βλέπετε, λογικεύεται και εκλογικεύεται, φεύγει από όλο. Ο Γιώργης, παραδομένος στις παραισθήσεις του, είναι έτοιμος να επιχειρήσει το φοβερό του σχέδιο. Καταπατάει και τη λογική του. Μες στην ψυχή του συντελείται μία μάχη, όμοια με εκείνη στην οποία ρίχνεται ο άνθρωπος όταν έρχεται αντιπέτωπος με ένα μεγάλο δίλημμα ή με τον κακό του εαυτό. Δείτε πως διδάσκει ο Παπαδιαμάτης, παρακαλώ προσέξτε το. Ένα θηρίο που του κυριεύει το νου, το μυαλό και την καρδία. Ο Γιώργης βιώνει μια φοβερή δοκιμασία και κινδυνεύει να πιστεί ότι το σκοτάδι είναι το φως και είναι σωστό και είναι αλήθεια. Κάθε φορά που παλεύουμε, ο διάβολος κάνει το σκοτάδι φως, σωστό και αλήθεια. Εδώ ο Παπαδιαμάτης γράφει, αλλά ουσιαστικά μιλάει σαν ένας πνευματικός εξομολόγος. Τότε λέει, έρχεται μια απρόσμενη εξέλιξη στην ιστορία. Τι εφευρίσκει ο Παπαδιαμάτης? Εμφανίζεται μπρος στα μάτια του βαρκάρι η μορφή της μάνας του.
Για δείτε τώρα. Πρέπει να δεις μπροστά σου κάτι που αγαπάς πολύ για να σε βγάλει από αυτό το κακό που έχεις αγαπήσει, να σε ψιακιστρώσει. Η μορφή, λέει, της μάνας του και του ψιθυρίζει στη φωνή της συνείδησής του. Αχ, γιέ μου, αχ, γιέ μου, τι είναι αυτό που θα κάνεις? Έκαμε αμέσως τότε κρυφά το σημείο του σταυρού ο Γιώργης, από μέσα από το πουκάμισό του. Γιατί σου λέει θα με δουν και άλλοι, σου λέει τι πάθαμε, πάμε να πνιγούμε? Αυτός ήταν καπετάνιος, έκανε το σταυρό λοιπόν από εδώ μέσα, από το πουκάμισά του. Ενεθυμήθη, τώρα εδώ προσέξτε, και είπε 3 φορές το Κύριε Ιησού Χριστέ. Να η παράδοση η νηπτική που έζησε ο Παπαδιαμάντης στο Άγιον Όρος. Όταν παλεύουμε με κάτι προσευχόμαστε. Δεν ακούμε καθόλου το λογισμό μας εκείνη την ώρα που μας εμφανίζει το σκοτάδι και το κάνει φως. Προσέξτε, είναι το δυσκολότερο σημείο στην πάλη. Ο διάβολος σε πείθει ότι αυτό που σκέφτεσαι είναι φως, ενώ είναι σκοτάδι. Και στο παρουσιάζει τόσο τέλεια με επιχειρήματα που δεν σου αφήνει περίπτωση αμφιβολίας. Λες αποκλείεται. Είμαι πανέξυπνος, το εξέτασα, το είδα. Μπορεί να το δεις και μπροστά στα μάτια σου και να μην είναι αυτό που βλέπεις. Να το βλέπεις σαν φαντασία, σαν όνειρο. Και αμέσως θυμήθηκε ο Γιώργης ότι η μάνα του τον είχε μάθει όταν κινδυνεύει να λέει το Κύριε Ιησού Χριστέ. Όταν παλεύουμε, όταν κινδυνεύουμε, δεν συζητάμε με το λογισμό μας. Ξέρετε τι σημαίνει συζήτηση? Προχωράς στον δρόμο και παραμιλάς. Και σε βλέπουν από τα λεωφορεία άλλοι και σου λένε το χάσε ο Μπάρμπας. Και παραμιλάς, γιατί είναι τόσο έντονος ο πόλεμος. Και λες και εσύ, όχι δεν θα το κάνω. Όχι, τέτοια, τελειώσαν αυτά. Δεν μιλάμε. Με το διάβολο δεν συζητάμε. Τι κάνουμε? Κύριε Ιησού Χριστέ, Ιε του Θεού ελεησόν με. Κύριε Ιησού Χριστέ, Ιε του Θεού ελεησόν με. Και σφίγγουμε τα μάτια μας να συγκεντρωθούμε, να οχυρωθούμε με την προσευχή. Μας απαντάει εκείνος και μας λέει πρέπει να το κάνεις. Πρέπει να τον εκδικηθείς. Μην είσαι καρπαζωής πράκτορας. Μια ζωή είσαι βλάκας, γι' αυτό κατήτησες εκεί που κατήτησες. Και εσύ λες όχι, δεν εκδικούμε. Δεν εμφανίζω κακία. Κύριε Ιησού Χριστέ, Ιε ελεησόν με. Κύριε Ιησού Χριστέ, Ιε ελεησόν με. Να τα, εδώ ο Παπαδιαμάντης. Τα λέει για ιστορία, αλλά ξέρει τι κάνει ο Παπαδιαμάντης. Πανέξυπνος. Και αυτό λέει του το είχε μάθει όταν ήταν μικρός η μήτρη του και αυτός έκτοτε το είχε ξεχάσει. Αλλά την ώρα του κινδύνου το θυμήθηκε. Ξέρετε, έρχονται πολλοί άνθρωποι και μου λένε μα εμείς διδάξαμε τα παιδιά μας. Τους μάθαμε λόγω χάρη να πηγαίνουν στην εκκλησία, να κοινωνάνε, να εξομολογούνται, πήγαν στο πανεπιστήμιο, τα ξεχάσανε, μπλέξανε έτσι, αλλιώς οι δουλειές, δεν κάνουν ούτε ένα σταυρό. Σας πληροφορώ ότι όλα αυτά υπάρχουν μέσα τους. Τίποτα δεν χάνονται. Και έρχεται η ώρα που ενεργοποιούνται. Εύχομαι να μην ενεργοποιούνται σε μια ώρα ανάγκης και σε ώρα δυσκολίας, αλλά να ενεργοποιούνται στην ώρα της ευγνωμοσύνης. Γιατί ο άνθρωπος ξεχνάει να ευχαριστήσει τον Θεό. Νομίζει ότι γύρισε σπίτι επειδή οδήγησε και έφυγε από το εργοστάσιο. Νομίζει ότι ότι σηκώθηκε το πρωί να πάει στη δουλειά του επειδή έβαλε ξυπνητήρι. Νομίζει ότι πληρώθηκε το μισθό του επειδή εργάστηκε. Νομίζει ότι τα παιδιά του βρήκανε δουλειά επειδή είχε γνωριμίες. Όλα είναι στην πρόνοια του Θεού και στην προσπάθεια του ανθρώπου. Αλλά εάν δεν θέλει ο Θεός δεν γίνεται τίποτα. Διαβάζουμε μια ευχή όταν αγιάζουμε τα αυτοκίνητα, η οποία λέει ότι το τελέσαι των δρόμων ουχή του τρέχοντος αλλά του θέλοντος Θεού. Το να πας λέει κάπου, να στο πω έτσι απλά, και να κάνεις το έργο σου δεν είναι σε σένα που τρέχεις και τα έχεις προγραμματίσει, αλλά επειδή είναι το θέλημα του Θεού. Και ο Παπαδιαμάντης αυτό εδώ το κατοχυρώνει και το δίνει σε όλους εμάς να ξέρουμε ότι αυτά που έχουμε δώσει στα παιδιά μας δεν χάνονται. Να έχετε ελπίδα ότι θα αποκαλυφθούν και θα ενεργοποιηθούν όταν θα έρθει ο καιρός. Έτσι λοιπόν, για να τελειώσω τη διήγηση, κάνει το σταυρό του και έρχεται σε αυτοσυνειδησία συναισθανόμενος το λάθος του. Μόλις έκανε το σταυρό του, πάει ο πειρασμός. Έφυγε, εξαφανίστηκε. Ας πάγει η φτωχή να ζήσει με τον άνδρα της, τα λέει όπως είναι κιόλας, τι να τον κάνει.
Λοιπόν, ας πάει να ζήσει με τον άντρα της, με γιά της και με χαρά της. Άμα δεν ταιριάζανε, λέω εγώ, δεν θα συμπεθεριάζανε. Αφού τον πήρες, φάτονε, να το πω και έτσι. Κατέστειλε όμως το πάθο του. Επραήνθη, κατενίγει. Έκλαψε και εφάνει ήρωας εις τον έρωτά του. Έρωτα χριστιανικών, αγνών, ανοχής και φιλανθρωπίας. Έδειξε ότι αγαπά την αγνότητα, την καλοσύνη και επεκράτησε και νίκησε ο χριστιανικός του χαρακτήρας. Το διήγημα λοιπόν τελειώνει με τον θρίαβο της ετερότητας, της αγάπης και της ανιδιοτέλειας μέσα από την υπακοή στη μάνα. Είδατε ο συγγραφέας μέσα από μία μυθοπλασία, η οποία ενδεχομένως να έχει και στοιχεία αλήθειας, να γνώριζε κάποια πρόσωπα, να είχε γίνει αυτό, αλλά ο Παπαδιαμάντης το επεξεργάστηκε, τοποθέτησε μέσα τις αξίες με τις οποίες μεγάλωσε, τις αξίες τις οποίες δεν διαψεύδουν τον άνθρωπο και ουσιαστικά ο φτωχός ο Γιώργης μπορεί να πόνεσε που χάσε την αγάπη του εκεί στη βάρκα, αλλά δεν έκανε ποτέ κακό ούτε στο γαμπρό ούτε στην πεθερά. Πάμε λοιπόν να τα δούμε όλα αυτά και να τα κατανοήσουμε μέσα από αυτό που σας είπα στην αρχή, στη γενικότητα. Ποια γενικότητα? Ότι η λογοτεχνία παιδαγωγεί. Το καλό βιβλίο είναι σύντροφος, δάσκαλος, παρηγορία εκείνη την ψυχή. Και κυρίως να γυρίσω σε αυτό που θέλω να καταλήξω, ότι ο λόγος του Θεού μέσα από το Ευαγγέλιο είναι φοβερός στο δυναμισμό του και στο πώς μπορεί να αλλάξει τον άνθρωπο, τη στιγμή, τη συγκεκριμένη. Θέλω λοιπόν πάντα δίπλα κοντά σας, όσο είναι εφικτό αυτό, να έχετε το Λόγο του Θεού. Γιατί πραγματικά δεν είναι ένας απλός ανθρώπινος λόγος των Ευαγγελιστών, αλλά είναι αυτά που το Άγιο Πνεύμα τους φώτισε να αφήσουν ως διδασκαλία πάνω στη γη. Ο Παπαδιαμάντης έχει τις εμπειρίες, τις είδατε. Έβαλε τον ήρωα να προσεύχεται. Ποιες άλλες εμπειρίες έχει? Της μάνας. Έβαλε τη μάνα να εμφανίζεται και να σώζει το γιο της. Έβαλε τον ήρωα να λέει την προσευχή και να κάνει το σημείο του σταυρού. Και ρωτώ εγώ, μήπως αυτά ο Παπαδιαμάντης στην ερημιά της Αθήνας τα έζησε με άλλο τρόπο? Και όλα αυτά του έγιναν βίωμα και τα καταγράφει. Βλέπετε τι είναι οι εμπειρίες σε έναν άνθρωπο. Και θέλω λοιπόν κάθε φορά που θα συναντιόμαστε, τις Τετάρτες που θα ερχόμαστε, αυτά τα λίγα, γιατί δεν θέλω να κουράσω με πάρα πολλά, μερικά παραδειγματάκια θα φέρνω κάθε φορά να τα συζητάμε. Σαν ευχή, έτσι και αποφώνηση στη σημερινή ομιλία, σας αφήνω την αίσθηση ότι θα πρέπει να παλεύετε. Σαν γονείς, να μην απογοητευόσαστε ποτέ. Ακόμα και όταν τα παιδιά σας βρίζουν, σας απορρίπτουν, έχουν σηκωθεί να πάνε να κάνουν δικό τους σπίτι, έχουν ορθώσει το ανάστημά τους, δεν ακούνε καθόλου την εμπειρία ενός πατέρα ή μία μάνα, ακόμα και αν τα παιδιά έχουν πατεράδες και γονείς δύσκολους, να ξέρετε ότι ο Θεός έχει ευλογήσει και τα παιδιά και τους γονείς. Ανάλογα με το τι είναι ο καθένας, αν είναι γονιός ή παιδί, έχει και μια ειδική ευλογία. Δηλαδή, εγώ να το πω απλά, ξέρετε τι σημαίνει ένας γονιός να προσευχηθεί για το παιδί του? Δεν είναι πολύ δυνατό? Δεν είναι πολύ σημαντικό? Γιατί πόνεσε να το γεννήσει. Αγωνίστηκε να το μεγαλώσει. Το ίδιο δυνατό είναι και αν ένα παιδί προσευχηθεί για το γονιό. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γιατί βγαίνει η ευγνωμοσύνη εκείνη. Αυτή λοιπόν την ευχή, αυτό το σκεπτικό θέλω να σας αφήσω σήμερα από αυτά τα λίγα που διαβάσαμε στον περιορισμένο χρόνο που έχουμε και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας, αν θέλει ο Θεός, την επόμενη Τετάρτη να συζητήσουμε πάλι κάποια θεματάκια σχετικά.